Η Αρναία, κτισμένη στο τέλος του 15ου αιώνα από εργάτες μοναχούς του μετοχείου της Αγιορείτικης Ιεράς Μονής Κασταμονίτου, είναι απλωμένη μέσα σε ένα μοναδικό καταπράσινο τοπίο και σε υψόμετρο 630 μέτρων. Στην περίοδο της τουρκοκρατίας και μέχρι το 1928 ονομαζόταν Λιαρίγκοβι και ήταν η πρωτεύουσα της περίφημης Ομοσπονδίας των 12 μαντεμοχωρίων, των οποίων οι κάτοικοι εργάζονταν στα μεταλλεία της περιοχής. Από τον τουρκικό ζυγό ελευθερώθηκε στις 2 Νοεμβρίου το 1912. Είναι γνωστές οι αρχαίες ονομασίες της Αρνέ, το βρίσκουμε και στο Θουκυδίδη, και Αυγαία. Είναι πραγματικό αρχοντοχώρι και αξίζει τον κόπο να περιδιαβάσει κανείς τα σοκάκια του, πράγμα που κάνουμε κι εμείς, να καθίσει με τους ντόπιους και να πιάσει κουβέντα πίνοντας μουντοβίνα, το τοπικό ρακόμελο. Πολύ όμορφο είναι και το παλιό σχολείο από το 1871, το παλιότερο σχολείο της Χαλκιδικής, στο οποίο στεγάζεται το Δημαρχείο, και δίπλα ο ναός του Αγίου Στεφάνου, επίσης του 19ου αιώνα, ο οποίος καταστράφηκε από πυρκαγιά και αναστηλώθηκε πλήρως το 2006. Το κτίριο του νεότερου δημοτικού έχει χαρακτηριστεί παραδοσιακό και πράγματι αξίζει το χαρακτηρισμό αυτό.